Αυτό το νηστίσιμο αφράτο κέικ καρότου θα το λατρέψετε. Είναι πεντανόστιμο, εύκολο και γεμάτο γεύση. Αυτό το νηστίσιμο κέικ καρότου είμαι σίγουρος ότι θα σας εντυπωσιάσει. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά, θα χρειαστώ μόνο ένα μπολ και ένα σύρμα. Θα ξεκινήσω πρώτα από τα υγρά στοιχεία, θα ρίξω πρώτα το πορτοκάλι, έχουμε 280 γραμμάρια χυμό πορτοκαλιού ή μία κούπα και 3 κουταλιές σούπας ακόμα. 100 γραμμάρια ηλιέλαιο ή μισή κούπα. Θα ρίξω και τη ζάχαρή μου γιατί συμπεριφέρεται σαν υγρό στοιχείο, οπότε έχω 280 γραμμάρια ή μία μισή κούπα και ανακατεύω πάρα πολύ καλά με το σύρμα. Και ρίχνω και τα υπόλοιπα υλικά που είναι 140 γραμμάρια σπασμένο καρύδι ή μία κούπα γεμάτη, 100 γραμμάρια σταφίδες ή μισή κούπα, 1,5 κουταλάκι του γλυκού κανέλα, 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder, μισό κουταλάκι του γλυκού μαγειρική σόδα. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά. 400 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή 3 σκούπες, αλλά να μην είναι γεμάτες. Και τέλος θα ρίξω 2 καρότα τριμμένα ή 200 γραμμάρια. Θα λαδώσω πάρα πολύ καλά μια φόρμα 25x30, θα ρίξω λίγο αλεύρι, θα κουνήσω τη φόρμα να πάει παντού το αλεύρι, να κολλήσει στο λάδι και ρίχνω το μείγμα στη φόρμα. Με μια σπάτουλα θα απλώσω πάρα πολύ καλά το μείγμα να πάει παντού και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 170 βαθμούς για περίπου 50 με 60 λεπτά και το βάζω κάτω στην πρώτη τελευταία σχάρα. Και το νηστίσιμο κέικ καρότου είναι έτοιμο, θα το αφήσουμε να κρυώσει και μετά θα το αχνίσουμε. Άλλο ένα βίντεο φίλοι μου έχει τελειώσει, μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση γιατί έτσι με βοηθάτε να σας δίνω τόσο όμορφες συνταγές. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά, γεια σας.